Παίκτες οι οποίοι έχουν κατακτήσει πρωταθλήματα, έχουν παίξει Champions League. Είναι κάθε παίκτης μια ποδοσφαιρική ιστορία για τον προπονητή της Καβάλας. Ο Μανιάτης, ο Τζεμπούρ, γκολ! 2-1 για τον Ολυμπιακό. Πολύ ωραίο γκολ. Άμεση απάντηση για τους ερυθρόλευκους, με τον Τζεμπούρ να πετυχαίνει το έκτο του γκολ με τη φανέλα του Ολυμπιακού και 11ο στο πρωτάθλημα. Δεν το χάρηκαν ούτε 2 λεπτά οι παίκτες της Καβάλας το γκολ του Νικουλάη και έρχεται ο Τζεμπούρ να τους τιμωρήσει από την εξαιρετική σέντρα του Μανιάτη. Με καρποτή κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Καλίνοβιτς, πιάνοντας αδιάβαστη κοιμόμενη την άμυνα της Καβάλας. Ξανά πως ωραία μέσα στην περιοχή κέρδισε τους πάντες στον αέρα. Κεφαλιά σουτ, Γρηγόρη. Κεφαλιά σουτ. Πολύ δυνατή η κεφαλιά, δεν κατάφερε ο Θεοδωρέλης αλλά ούτε και ο Ρίος να ανακόψουν τον Αλγερινό, που πήγε πρώτος πάνω στην μπάλα και με κεφαλιά από τον Πολίδα νίκησε τον Καλίνοβιτς για το 2-1, ό,τι δεν είχαμε δει σε